Για να μικρύνω μια από τις ζεστές νύχτες του καλοκαιριού της Αθήνας, πήγα στην ταβέρνα ανάμεσα στην Πνίκα και το λόφο των Μουσών, αντικρί στην Ακρόπολη. Η νύχτα ήταν φεγγαρόφωτη. Στο δασάκι κάτω από το μνημείο του Φιλοπάπου, τα τριζόνια έψελναν ακατάπαυστα τον εκστατικό τους ύμνο στη ζέστα. Στους μαύρους πάλετους ίσκιους κάτω από τα κυπαρίσια, τα πεύκα και τις πιπεριές, κρύβονταν σφιχταγκαλιασμένα ζευγάρια. Στον κήπο της ταβέρνας ήταν λίγοι άνθρωποι. Καθισμένοι πλάι στα πλωμένα τραπέζια, με τεντωμένα τα πόδια πάνω στα καθίσματα, όλοι τους βουβοί στέκαν γητεμένοι από την ασημένια μορφή του Παρθενώνα, που φάνταζε σμιλεμένος όχι από μάρμαρο, παρά από κάποιαν άλλη, άγνωρη και απαλή εξετίμητη ύλη. Κάθισα κι εγώ στο κυπάκι, παράγγειλα καφέ, ήπια με τον καφέ 3 μεγάλα ποτήρια παγωμένο νερό και στράφηκα όμοια εκστατικά και ονειρεμένα κατά την Ακρόπολη. Οι στιγμές περνούσαν αργά. Αργά σάλευε το φεγγάρι πάνω στον ασημογάλαζο ουρανό και έριχνε το άσπρο το μεθυστικό φως εκεί όπου πριν από λίγο το μάτι ό,τι που ξεχώριζε κάτι. Σιγά σιγά το φεγγάρι φώτισε και το τραπεζάκι που βρίσκονταν πλάι στο δικό μου και είδα δίπλα μου ένα νέο με άσπρα ρούχα που είχε να κουμπίσει το πρόσωπό του στις απαλάμες και όμοια κοιτούσε κατά τον Παρθενώνα. Μόλις τον αντίκρισα με ξάφνιασε το πρόσωπό του. Ήτανε ανίποτα όμορφο, με μεγάλα φλογερά μάτια, με παθιάρικα μισανοιγμένα χείλη, με λεπτή γερακάτη μύτη. Τα ψηλό του παλεκούτελο που άστραφτε κάτω από το φεγγάρι σαν σμιλεμένο από μάρμαρο, αχτιδοβολούσε μυστηριώδικη δύναμη. Έβρισκες κάποια νομιότητα ανάμεσα στο πρόσωπο του νέου τούτου και τη γοητεία της Ακρόπολης και του Παρθενώνα. Προτού ακόμα συνεφέρω από την αναπάντεχη εντύπωση, ο γείτονάς μου στράφηκε προς τα μένα και μου είπε ήσυχα: «Τι εξαίσια νύχτα, αιώνια νύχτα». Έγνεψα σιωπηλά με το κεφάλι και ο άγνωστος ξακολούθησε πάντα έτσι ήσυχα. «Μια από τις δικές μου νύχτες». «Απ' τις δικές σας νύχτες?» «Ναι», αποκρίθηκε ο άγνωστος, χωρίς να δώσει προσοχή στην απορία μου. Κι ύστερα έκανε ολότελα φυσικά: «Εγώ είμαι ο Αχασβερός». «Ο Αχασβερός», ξανά είπα εγώ, και ώσπου να ανανοηθώ το αρχαίο αυτό και ανατολίτικο όνομα, ο γείτονας μου εξήγησε: «Εγώ είμαι ο περιπλανόμενος Ιουδαίος, ο καταδικασμένος από το Χριστό να πλανιέται αιώνια πάνω στη γης». Άθελα έσυρα το κάθισμά μου πιο πίσω και ο γείτονας μου είπε με την ήσυχη και μονότονη φωνή του: «Μη φοβάστε, δεν είμαι τρελός». Κοίταξα το χλωμό του νεανικό πρόσωπο και μουρμούρισα συγχυσμένα: «Δεν λέω πως είστε τρελός, μόνο μου φαίνεστε τόσο νέος». «Στη φαντασία σας πάλι ο περιπλανόμενος Ιουδαίος έχει μείνει τυπωμένος σαν ξασπρισμένος και καμπουριασμένος γέρος, με μακριά γένια, τυλιγμένος ως τις φτέρνες με σταχτερό φανοφόρι, με αψηλό ραβδί στο χέρι». Ο γείτονάς μου μόλις ακουστά αναστέναξε και εξακολούθησε: «Τέτοια εντύπωση έχουν οι πιο πολλοί άνθρωποι για μένα. Όμως ξεχνούν πως όταν περιέπαιξα το Χριστό στο δρόμο του για το Γολγοθά, ήμουν νεαρός Ιεροσολυμίτης πλούσιος, γεμάτος δύναμη, αχτάρες, πόθους, που και σήμερα ακόμα κοχλάζουν στις φλέβες μου. Πόσο θα ήμουν ευχαριστημένος αν μέσα στις 2 αυτές χιλιάδες χρόνια
αφώντας περιπλανιέμαι πάνω στη γη είχα γεράσει. Το θαρώ σαν τη μεγάλη ευλογία να φτάσω όχι τα βαθιά εκείνα γυρατιά που η παράδοση δέχεται για τον Αχασβερό, όχι. Όμως να φτάνα κάνε τα 40, τα 45 χρόνια. Να μην είμαι πάντα έτσι 25 χρονών, πάντα έτσι νιός, πάντα έτσι έτοιμος να μάχουμε, να ονειροπολώ, να λαχταρώ, να ποθώ. Για τους ανθρώπους δεν είναι μεγαλύτερο βιος από τη νιώτη, παρατήρησα εγώ. Και εμείς αυτό μόνο ονειρευόμαστε. Όσο μπορεί πιο πολύ καιρό να μείνουμε νέοι. Και εσείς κλαίγεστε που τα αιώνια ελέη του Υιού του Θεού σας τιμώρησαν με τιμωρία που γι' αυτήν όλος ο κόσμος δεν αζήλευε. Ο Αχασβερός χαμογέλασε ελαφριά και ανασήκωσε τους ώμους. Η νιώτη είναι βιος όταν και η ψυχή είναι νιά. Η δικιά μου πάλι η ψυχή είναι γερασμένη. Παραγερασμένη. Όλα τα ξέρει. Όλα τα έχει δοκιμάσει. Όλα τα μαντεύει. Και στην κάθε επιθυμιά του νεαρού μου κορμιού αποκραίνεται με κάποια πείρα από τις χιλιάδες περασμένες προσπάθειες και σκοτώνει την κάθε λαχτάρα ακόμα στο πρώτο σάλεμά της. Οι πόθοι μου δεν έχουν σβήσει, όμως χρόνια τώρα, τι λέω, αιώνες και δόθε, που δεν μπορώ να ικανοποιήσω μήτε έναν. Στον κάθε σκοπό μου φτάνω μόνο μιας με τη φαντασία μου και για το αληθινό ζήσιμο δεν απομένει τίποτα καινούριο και απρόβλεπτο. Να, έτσι καθώς μιλώ με σας και παρατηρώ το πρόσωπό σας, μπορούσε να μου γεννηθεί άξαφνα η επιθυμία να γίνουμε φίλοι. Να εμπιστευτείτε τον εαυτό σας σε μένα, να μου ιστορίσετε τους πόνους σας και τις χαρές σας. Όμως η αιώνια μου πείρα, η συνήθειά μου να ανταμώνω τόσους ανθρώπους στο δρόμο μου, η γνωριμία μου με όλες τις χώρες και τους λαούς της γης, μου μισοφανερώνουν από τώρα το τι μπορούσα να ακούσω από σας, να πάρω από σας. «Α, έτσι», είπα πειραγμένος και πρόσθεσα ειρωνικά. Τότε πείτε μου τι καταλάβατε σε μένα. Ίσως μου αποκαλύψετε κάτι που κι εγώ δεν το έχω διακρίνει στον εαυτό μου». Ο Αχασβερός δεν έδωσε προσοχή στην προσβολή και το πείραγμά μου. Μόνο τα φλογερά του μάτια καρφώθηκαν κάπως προσεκτικότερα στα δικά μου και εμένα για μια στιγμή σκοτίστηκε η συνείδησή μου. Ύστερα άκουσα την ήσυχη φωνή του γείτονά μου. «Εσείς είστε συγγραφέας. Θέλετε να γράψετε κάτι που να μείνει στα γράμματα της πατρίδας σας. Γι' αυτό βάζετε όση δύναμη μαζεύετε από ολούθε, κομμάτι-κομμάτι, ό,τι μπορείτε να θυμηθείτε. Και με αυτά τα ψηλά κομματάκια ονειροπολείτε να δημιουργήσετε κάποιο μοσαϊκό, λαμπερό, χρυσό και πορφυρό, σαν τη ζωή. Όμως, τυφλωμένος από τη φιλοδοξία σας, ξεχνάτε το σκοπό σας. Τραβηγμένος ολότελα από τα ψηφία, ξεχνάτε το μοσαϊκό. «Από πού το συμπεραίνετε αυτό?» αντέκοψα τον γείτονά μου. Ο Αχασβερός χαμογέλασε με ήχτο που μόλις διακρίνονταν και ίσως και με περιφρόνηση. «Από πού το συμπεραίνω? Από τούτο πως και τούτη ακόμη τη στιγμή που σας μιλώ, που σας λαχαίνει αυτό το ξάφνιασμα, δεν σκέφτεστε γι' αυτό. Δεν δίνεστε σε αυτό μόλις σας την ψυχή. Παρά αναρωτιέστε επίμονα πώς θα μπορούσατε να εκμεταλλευτείτε τη συνομιλία μας. Μη τάχα μπορούσε να σας δώσει την όμορφη αρχή μυθιστορήματος ή πιο καλά θα είναι να τη χρησιμοποιήσετε μόνο για διήγημα? Δεν κάνει τάχα έτσι ο κάθε δημιουργός», είπα εγώ. «Ο κάθε δημιουργός δεν αναρωτιέται διψασμένα μπρος στο κάθε κομμάτι της ζωής για το πώς τάχα θα μπορούσε να το χρησιμοποιήσει?» Ο Αχασβερός κούνησε το κεφάλι. «Όχι», έκανε αυτός ήσυχα. «Γελιέστε».
Δεν κάνουν έτσι οι δημιουργοί. Όμως δημιουργοί πέρασαν γενικά λίγοι από τούτο τον κόσμο. Και μερικοί από τους λίγους ήταν εκείνοι που... Ο Αχασβερός σώπασε για μια στιγμή και άπλωσε το χέρι κατά την Ακρόπολη. Που δημιούργησαν το όνειρο αυτό αντικρίμας. Το δημιούργησαν όχι με κίνητρο τη φιλοδοξία και όχι από επιθυμία να περνάει το όνομά τους από τον έναν αιώνα στον άλλο. Την εποχή εκείνη το όνομα του δημιουργού γενικά δεν είχε την εκτίμηση που έχει σήμερα. Ο Φιδίας που μαζί με τον Ικτίνο εμπνεύστηκε και δημιούργησε τον Παρθενώνα είχε καταδικαστεί για κατάχρηση και κανενού δεν πέρασε από το κεφάλι να πει πως η μεγαλοφυΐα του συγχωρνά όλα τα εγκλήματα. Όχι λοιπόν, δεν δημιούργησε γι' αυτό ο Φιδίας τον Παρθενώνα, παρά γιατί ήταν ανάγκη να τον δημιουργήσει. Έτσι όπως με την πρώτη άνοιξη στην Ελλάδα πρέπει να ανθίσουν οι πορτοκαλιές, οι ανεμόνες και οι παπαρούνες και πρέπει να γιωμώσουν τον κόσμο με βοδιές και με χρώματα. Μοιάζει η δική σας δημιουργία με παρόμοια ασύνειδη και ορμέφητη άνθηση? Έκανα ξινά μούτρα και απάντησα θυμωμένος. Οι αιώνες διαβαίνουν, οι άνθρωποι αλλάζουν και με αυτούς αλλάζουν και οι αρχές της τέχνης. Εμείς οι σημερινοί άνθρωποι μοιάζουμε με εσάς. Νέοι είμαστε. Όμως τις φλέβες μας έχει κατασταλάξει η προσπάθεια από όλες τις περασμένες γενιές και μας φράζει το δρόμο για την πρωτόρμητη, την ασύνειδη τέχνη. Ο νους μας ελέγχει το κάθε τι. Το κάθε τι κριτικάρει και μόνο σπάνια, πολύ σπάνια μας επιτρέπει να δοθούμε στο όνειρο. Για τούτο, και όχι γιατί είμαι τυφλωμένος από φιλοδοξία κι εγώ, για τούτο μόλις η φαντασία μου δημιουργήσει κάτι τόσο επίμονα, τόσο φοβισμένα το ξετάζω. Γι' αυτό και τούτη τη στιγμή που η ονειροφαντασία μου σας δημιούργησε, γιατί το ξέρω πως δεν είναι κανένας στο γειτονικό τραπέζι, εγώ σύγκαιρα επίμονα αναρωτιέμαι. Παρουσιάζει τάχα αρκετό ενδιαφέρον και είναι όμορφη αυτή η ονειροφαντασία μου για να την ανιστορήσω στους ανθρώπους έτσι που να τη χαρούνε για μια στιγμή. Για μια στιγμή. Μόνο. Ποιος μπορεί να ζητά περισσότερα σήμερα που τόσοι άνθρωποι παρακολουθούν επίμονα το κάθε σάλεμα της έμπνευσής τους και ρίχνουν σωρό μπρος τους χορτάτους και οκνούς αναγνώστες, στίχους, νουβέλες, μυθιστορήματα. Ο Αχασβερός είχε περάσει και πάλι μέρος από το δρόμο του και τώρα φώτιζε όλη την Ακρόπολη. Ο σταχτοασημένιος βράχος, βυθισμένος στο μαύρο περίγραμμα των πεύκων, αρμένιζε αργά στον αιθέρα, φέρνοντας τις λιγερές κολόνες του ναού της Αθηνάς. Και κολόνες αυτές, κάτω από τις ακτίνες του φεγγαριού, φάνταζαν σαν τρισμεγάλο και σίκερα μαγικό λουλούδι. Μου φάνηκε πως αισθάνθηκα το άρωμά του, μυθιστικό και δροσερό, δυνατό και ασύλληπτο. Ώρες κοιτούσα τον Παρθενώνα και αρμένιζα μαζί του στο σταχτωμένο, το ποτισμένο με το φως του φεγγαριού άπειρο. Όταν συνέφερα, στο γειτονικό τραπέζι δεν ήταν τώρα κανένας. Και μένα στέγνωσε το λαρύγγι μου. Βιαστικά πλέρωσα και χύθηκα κατά το ζάπιο, να ανακατωθώ με τους ανθρώπους και να μην θυμούμε τα λόγια του Αχασβερού.